Τι έχουμε? Τι έχουμε? Από πού να ξεκινήσουμε? Αφού έρθει ο Αλέκος, να ξεκινήσουμε από το Slender. Θα τον βάλω να μαζέψει τις σελίδες του Slender. Παιδί μου. Όλοι με ρωτάτε αν σας αγαπάω, παιδιά, σας αγαπάω στάνταρ. Στάνταρ. Ήρθε ο Ξενερουά. Φύγε. Μην μπαίνεις έτσι αργά. Όχι ρε Χατζέ, δεν σε τρομάζω. Όχι ρε. Όχι. Εμένα τώρα. Όχι ρε, δεν σε τρομάζω. Ο Αλέκος θα βάλει τα ακουστικά κανονικά εδώ, έτσι, και θα παίζει με το μικροφωνάκι του, σαν κύριος. Έτσι. Όχι ρε Χαζέ. Όχι ρε Χατζέ. Όχι ρε Χαζέ. Battlefield θα παίξουμε ρε, Battlefield θα παίξουμε. Όχι ρε Χαζέ. Σήμερα εγώ θα τα τερματίσω όλα. Φέρ τα όλα. Τι να φοβηθώ ρε. Τι να φοβηθώ. Έγινε. Ο μαλακά. Θυμάσαι. Ο μαλακά. Έτσι έκανε. Θα τα τερματίσω. Βαράνε τηλέφωνα, κλείσει τα όλα. Λοιπόν, τι θέλω, ναι, να πάω να φέρω το λάπτοπ. Εσύ ξεκίνα ρε Σάπιε. Τι τώρα ξεκίνησε. Έχει χεστεί ήδη, τρέμει πάνω του. Κατάκτη. Και σε μένα κολλάει. Αλέκο, πες βουλώνεις. Βουλώνεις. Ή πολύ απλά βουλώνεις. Τελείω. Ωραία. Θα Ύποπτο. μαζέψεις καμιά σελίδα, Αλέκο. Γιατί σελίδα. πού είναι οι σελίδες ρε Σελίδα. φίλε. Πού. Νάτι. Πού. Νάτι. Α. Τώρα Χαριολάκη γαμήθηκες. Πάρτι. Τι λέει don't look or text. Περίμενε. Σελίδα. Ύποπτο. Ένα. 8. Τώρα έρχεται ο Slender. Πού. Σοβαρά. Ναι. Γαμημένο. Μαλάκα τα παίζετε αυτά. Πώς τα παίζετε ρε. Πάρτα. Πώς τα παίζετε ρε. Βάλε καμιά ντότα εδώ ρε. Πάρτα μαλιάκα. Βάλε καμιά ντότα ρε με τη μαλακία. Σοβαρά τώρα δυνατό. Σίγουρα σελίδα. Τώρα μαλακίες εσύ θες να με πας στο Slender, όχι ότι θες να βοηθήσεις. Μαλάκα, όταν μαζεύει σελίδες, ο Slender αρχίζει και έρχεται και σε κυνηγάει. Τώρα, ας πούμε, θα αρχίσει να σε κυνηγάει λιγάκι πιο έντονα. Στις 5 τον ήπιες. Κάτσε ρε φίλε. Και ήρθε πίσω. Πού πάω. Είστε ηλίθιοι είστε ανώμαλοι. Πάρτα μαλάκα. Είστε ανώμαλοι ρε, είστε ανώμαλοι. Πώς το παίζετε αυτή τη μαλακία ρε φίλε. Slender. Δεν δονάει η οθόνη, δεν Πήγαινε κάνει. μάζεψε, από το πίσω έχει σελίδα. Φύγε. Όχι από το δάσος. Δεξιά. Εκεί πάνω. Τσίτσι. Εκεί πάνω. Μαλάκα τώρα πέρα από την πλάκα είναι χέσιμο Είναι jumpscare τέτοιο, δεν είναι. Ναι, πήγαινε, μάζεψε σελίδα. Πάρτε. Μάτι. Και μαλάκα από πίσω είναι. Δεν κατάλαβες, πρέπει να πηγαίνεις πάνω του. Γιατί. Πρέπει να πηγαίνεις πάνω του και καλά για να φύγει. Άσε ρε μαλάκα, δεν σε δω. Jet λέει μια χαρά είναι. Με τρόμο μαλάκα, στορκίζω. Με τρόμαξε ρε φίλε. Δεν κάνεις escape. Δεν κάνεις escape. Δεν κάνεις escape. Ραφαέλα, περίμενε. Μα με τρόμαξε η Ραφαέλα. Φύγε. Τώρα γιατί συνεχίζει να τρέμει. Πού είναι. Τη σελίδα μάζεψε, πάρ' την από εδώ πέρα, κάπου μέσα. Πού είναι, τη. στα Όχι. Δεξιά. Είσαι και δυσλεκτικός. Δεξιά σου λένε, αριστερά πας. Τόσο χώνεσαι εσύ. Νάτος. Μαλάκα, τον είδα καλύτερα. Ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Μη βλέπετε εσείς ρε. Μη με βλέπετε. Κλείσε με ρε μαλάκα, κλείσε με. Άσε με να πες μία. Κλείσε με ρε μαλάκα. Άντε ρε. Τώρα θα οργανωθώ.
Θα πάρω και φωνή. Αλέκο κουνείς, ο Πελτές, να. Εσύ είσαι που τον κάνεις ξεμάτι. Μήπως εσύ το ματιάζεις ρε μαλάκα. Πρέπει να είναι ρε φίλο, ο Πελτές. Ο Πελτές πρέπει να είναι. Μη μ' ακουμπάς ρε μαλάκα. Πελτέ, ξεμάτια ξέμε ρε φίλε λίγο. Πάλι θα αρχίσεις τα... Τώρα σοβαρά το κάνεις ρε μαλάκα ή κορυδεύεις τον κόσμο? Δεν κορυδεύω, στορκίζομαι στη ζωή μου, αλήθεια. Ναι, σε πίστεψα τώρα εγώ. Τώρα θα έχω γαμίσει. Τα έχω γαμίσει τώρα. Πόσους έχεις πάρει, έχεις πάρει 7, δεν Σκάσε. έχεις ακόμα. Πιάστο ρε. Έχω 6, έχω. Περίμενε. SS Kermit. Και χωρίς χέρια, κοίτα μαμά χωρίς χέρια. Τώρα δεν σταμα... Όχι ρε! Κάνει και teleport. Κάνει teleport μπροστά στα μούτρα σου μαλάκα, θα το κοπαρίσω μπουνιά. 7 είπε ο Αλέκος ρε. Όχι ρε μαλάκα. Τώρα αυτό που κάνει δεν είναι σωστό, Ένας Σλέντερ. είπε 7 και οι υπόλοιποι λένε, οι υπόλοιποι 699 λένε 6. 7 είχα ρε. Μη φωνάζεις μαλάκα. 7 είχα ρε. Μη φωνάζεις μαλάκα. Πανεύκολο. Τι τερμάτισε τώρα αυτό ήταν. Πανεύκολο. Σε 2 Παρασκευές μέσα. Πω, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ Γκρέτιτς, κοίτα. Να πω κάτι όμως, να πω κάτι. Όχι, κοίτα. Κοίτα εδώ τερματισμός. Και τώρα ξεκινάς άλλο Είναι η... Μουσική και ήχο. Ναι, εντάξει. Μπρε. Τρέχα. Δεν προειδοποιεί όμως εδώ. Δεν προειδοποιεί ρε μαλάκα. Έχει κι άλλη πίστα χειρότερη. Αυτή να πώς μπορεί να την... Αλέκο, σταμάτα λίγο. Όχι ρε μαλάκα, πού θα φύγεις, πού θα πας τώρα, τι γάμισες τώρα. Ναι, πώς θα φύγω εγώ τώρα από εδώ πέρα. Τι έκανα. Τι έκανες ρε φίλε. Το είχα ρε μαλάκα. Το έχεις Αψοφή σου λέει τι. Ωραία μαλάκα. Πάνω ανέβα. Την τρίτη ισχύει. Μαλάκας, παίξε μια φορά. Δεν παίζω. Όχι, όχι, δεν παίζω. Όχι, δεν παίζω. Έλα. Άκα κάνετε. Γαμώ το Red Bull σου ρε φίλε. Και πίνω και τη μαλακία σου. Retry πάτησα. Όχι. Όχι, θα βάλουμε άλλο. Άντε ρε. Πατάω exit. Ναι, βγες, βάλε άλλο. Άντε ρε. Άντε ρε από εδώ ρε. Λέγεται ICE 2. Τι είναι αυτό το sensitivity ρε φίλε. Άλλαξε το. Χριστός και η μάνα του. Πολύ. Φίστη. Πώς βγαίνω. Και αυτό κουνιέται. Βαλίτσα. Νάτι. Νάτι! Ω μαλάκα! Μαλάκα το είδες! Μαλάκα! Όχι ρε μαλάκα! Νάτι τσάντα. 2 στα 20. Μα 20 πολλά είναι ρε φίλε. Ραν. Άντε ρε. Κολάρα. Κολάρα όμως. Κύριε. Κολάρα. Κάτσε να τη βολέψουμε κάπου να φαίνεται η κολλάρα. Κάτσε. Έχει. Πάτο. Πάτος. Αλέκο πώς είσαι, καλά είμαι φίλε. Το ξεπέρασα. Ξεμάτιαξε. Είχα μάτι Είχα μάτι. Ήτανε μάτι τελικά. Πάρε τράβα μία
κάτω από τη φούστα. Εντάξει, έχει δίκιο ρε φίλε. Το έχει. Αυτά λέγονται καλώδια. Τα κόκκινα λέει. Αυτά. Αλέκο, με Alt και F4 έχεις ούλτι. Ξεβίδωνες βίδα. Άλεν ήταν η ρόγα της Λάρα. Η πρώτη της πρώτης Λάρας. Αλενάκι. Αλέκο, Αλέκο, το έχεις δει αυτό? Το ξέρω, το φας. Το ξέρω, μαλάκα. Κοίτα, Αλέκο. Τι κάνει ρε μαλάκα? Πίνει και πέφτει από πίσω. Κάνουμε τρίπια είναι. Στην τρύπησε έτσι ρε. Έλα εδώ καριολάκι. Κολλάρα το ποντίκι. Κολαρίτσα. Κολερίτσα. Κολεράκι. Σε βάλει μπρος ο Μπελτές. Δεν ήταν δυνατό το buff. Κράτησε λίγα λεπτά, δώσε κανένα καλύτερο. Δώσε άλλο buff. Πελτέ, ρίξε μου το καλό, το 1 hour buff. Αυτό ήταν μικρό, ήταν το τέτοιο. Το major. Τι παθαίνεις ρε? Δεν ξέρω ρε φίλε, Τι στα αρχίδια παθαίνεις ρε μαλάκα όποτε κάνουμε stream? δεν ξέρω ρε φίλε, κάποιος με ματιάζει, αλλά έχω τον Τι Πελτέ, ματιάζει? έχω τον Πελτέ ρε φίλε. Ρε μαλάκα, γενικά όμως, σοβαρά τώρα τι παθαίνεις ρε Δεν ξέρω, μαλάκα? δεν Θα θωρώ ρε μαλάκα. ξέρω ρε φίλε. Παλί. Κάτσε γιατί δεν σταματάει. Τσιροκοπάει το πορνίδιο. Κάτσε καλά. Ο Άσος είναι ο φίλος. Ρίξε άλλο ένα ρε μαλάκα. Πολύ άνετο τώρα το έχω. Πολύ άνετο όμως. Το έχεις? Άνετα. Ρίξε ένα γουρουνίσιο. Άνετα. Θες να κάνω? Κανονικά. Αυτό δεν έχει σταματήσει όμως το μαλάκα. Έχασα ρε μαλάκα. Έχασα, να αυτό κάνεις. Παιδιά βασανίζεται να το κλείσω. Όχι, όχι. Ρε βλάκα, δεν είναι ότι νιστάζω. Είναι δύο. Ξέρεις. Είναι δύο. Ξέρεις. Είναι δύο. Ξέρεις. Είναι δύο. Ρε υποφέρεται. Λοιπόν, πείτε τώρα που πάμε. Ποιος είναι? Κάνει τεχνική μου αναπνοή. Κάνε τεχνική αναπνοή. Στο chat ρε φίλε. Κάτσε ρε μαλάκα. Κάτσε να πάω να κάνω κολλιάρια. Δεν το περίμενα, κοιτούσα το chat. Κάτσε καλά. Δεν παλεύει. Να σε ξεματιάς γιατί δεν την παλεύεις. Ξορκιστής. Θα αρχίσω τα ξόρκια εδώ τώρα. Χριστός Ανέστη. Selfie Piggy λέει. Τι πρέπει να κάνετε σοβαρά. Πρέπει να κατεβείτε στον κάτω όροφο και να πάρετε ένα κλειδί που είναι κρυμμένο σε μια κορνίζα. Μετά πάτε στο πάνω όροφο, εκεί που ήταν το φάντασμα και άντε γεια, τρολάρισμα. Καριολάκι. Είσαι.
Κάτσε, με έχεις αναστατώσει εδώ πέρα. Έχεις πεθάνει πάνω μου. Το ξέρεις ότι κοιμάσαι τόση ώρα δίπλα μου. Τι να κάνω κι εγώ. Θα τον βάλω όλο το live stream, όλη τη νύχτα εδώ. Θα κατεβάσω την κάμερα να κοιμάσαι ρε. Βάλε εδώ τώρα κάνα Wildstar, κάνα Diablo, καμιά Dota, να σε πω εγώ άμα θα το πηγαίνει. Έλα μα, είσαι φλόρος. Όχι ρε χάζει πλάκα κάνω. Να σε δούνε λίγο. Και έλα να σε δούνε λίγο. Δείτε μάτσι. Α! Πελτέ κάνε. Πελτέ, ανέλαβε δράση φίλε αυτός. Σώσε με, φώναξε κι άλλους. Αργοπεθαίνει το μοσχάρι. Φώναξε κι άλλους, θα κάνουμε ritual, Πελτέ. Κανονικότατα όμως. Να το ρε μαλάκα, Κόλλα αδερφούλη. Ναι, Έλα αδερφούλη. Ναι αδερφούλη. Εντάξει, δυνατό είναι ρε φίλε. Είναι ωραίο το παιχνιδάκι ρε φίλε. Μπαταρία. Αλλά έχω κοιμάται ρε μαλάκα. Κοιμήσου μαζί του. Ολόφαρδο. Στο νινί. Ωραία μαλάκα, κάτι με κυνηγάει. Όχι ρε μαλάκα! Θα τρελαθώ. Να τι. Είναι δυνατό φίλε. Α! Backwards, αυτό είναι. Αντίστρεψε το. Όχι! Πίσω. Α, τώρα τάστρωσε. Το έκανα. Στοιχιώνουν το μυαλό σου, υδρώνεις γιατί πάλι με βλέπεις στον όνειρό σου. Έχω μπει για τα καλά στο σάπιο σου τον εαυτό σου. Κι η σκέψη εγκλωβισμένη έχει γίνει βασανό σου. Δεν μπορείς πια να